Άντε. Σέβη, Δοσούζη. Έλενα Παντελίδου, χάρηκα. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Πού είμαστε? Στο γυναίκα GR. Ναι. Στο γυναίκα GR. Παίζετε κάπου? Εμφανιζόμαστε αυτή την περίοδο. Πού? Νταντά εξ ουρανού, εσείς? Α, και εμείς εκεί. Μπα, δεν σας είδα. Ούτε εγώ. Άκυρο. Ρολάκι, τι κάνετε? Ρολάκι κάνω 1, 2, 3, 4, 5. 5 κάνω. Ναι. Εσύ κάνεις νομίζω 1. Του μπαλέτου. Του μπαλέτου. μπαλέτου. Λοιπόν, είναι μια παράσταση η οποία λέγεται Νταντά εξ ουρανού. και είναι στο θέατρο Κολοσσέο. κάθε Κυριακή 11.30 ώρα. και είναι. Πώς να το πεις, υπερπαραγωγή. Ναι, μαγεία. Να το πεις. Παιδική θα το πεις. Μαγεία. Όχι, δεν θα το πεις μόνο παιδική. Μαγεία. Θα το πεις και για πιο μεγάλο κόσμο. Ναι. Για όλο τον κόσμο. Θα το πεις. Και επίσης. Παίζουμε και για σχολεία. Καθημερινές. Καθημερινές.